Καλησπέρα σας, τι μου κάνετε, πώς μου είστε, ελπίζω όλοι και όλες να είστε καλά. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε ένα άνοιγμα εδώ. Έχω ενημερώσει τα κορίτσια που έχουν κερδίσει το διαγωνισμό που είχα βγάλει προ καιρού. Για πάμε να δούμε, να κάνουμε ένα άνοιγμα γιατί έχουμε καιρό να κάνουμε και θέλουμε λίγο να δούμε τις ενέργειες. Και τον τίτλο θα το βάλω αργότερα. Μου έρχεται η αίσθηση εδώ ότι για κάποιους από εσάς, μπορεί και από τους περισσότερους, υπάρχει ένας έρωτας, να το πω, το οποίο διαρκεί πάρα πολύ καιρό. Πάρα πολύ καιρό. Ή εκτός αν κάποιοι από εσάς έχετε πάρα πολύ καιρό να επικοινωνήσετε μαζί του. Να μην έχετε την επικοινωνία που θέλετε εσείς. Παρ' όλα αυτά, οι ενέργειες του κοψίματος στις κάρτες, έχουμε πολύ έντονο τον υδροχό, τον εγώκερο, τον ταύρο, αν είστε στα στοιχεία αυτά. Έχουμε μία αίσθηση ότι στο τώρα σας βάζουμε στόχο να το αφήσουμε λίγο πίσω, όλη αυτή την κατάσταση που έχουμε βιώσει. Εσείς μεμονωμένα. Πάμε να δούμε όμως τι ενέργειες μας δίνει το κόψιμο. Ο χρόνος για σας, λέει εδώ, ήταν υπέρ σας. Εδώ μπορεί να θέλατε να δώσετε, να δείτε και την απέναντι πλευρά του συναισθήματος ή αν υπάρχει συναίσθημα ο απέναντι. Δηλαδή εδώ μου βγάζει πολύ έντονα την ενέργεια, κάθισα κάτω και τα ζήγησα όλα, πήρα το χρόνο μου και απλά περίμενα να δω και μια κίνηση ενδεχομένως από τον άλλον άνθρωπο. Πολύ περίεργο άνοιγμα. Πολύ περίεργες ενέργειες μου δίνονται. Πάμε να δούμε και άλλες κάρτες. Ναι, γιατί μπορεί αυτή η αναμονή που είχατε εσείς να θεωρούσατε ή να θεωρείτε ακόμη ότι ο κύκλος δεν έχει κλείσει στο μεταξύ σας. Μεταξύ σας δηλαδή εδώ. Έχει να κάνει αυτό που μου βγάζει εμένα η ιστορία, η ενέργεια της τωρινής κατάστασης είναι ότι εσείς για αρκετό καιρό μπορεί να περιμένατε ή για αρκετό καιρό να τρέχει αυτή η κατάσταση. Θέλατε να τα βάλετε κάτω λίγο, να τα ζυγίσετε τα πράγματα, να δείτε αν όντως με βάση λογικής αυτός ο άνθρωπος ήταν διαθετημένος να σας δώσει ή είναι ακόμα διαθετημένος να σας δώσει. Βλέπω ότι υπάρχει η αίσθηση εδώ του έχω και λίγες ενοχές. Άρα ενδεχομένως εδώ μπορεί να θεωρείτε ότι και αυτή την κατάσταση που έχει έρθει, όπως έχει έρθει, έχετε ρίξει ευθύνη και στον δικό σας τον εαυτό, προσωπικά. Δηλαδή αυτό που βαραίνει σε εσάς. Αλλά στο πίσω μέρος του μυαλού σας σκέφτεσαι ότι ενδεχομένως αυτός ο κύκλος μπορεί να μην έχει κλείσει. Δι' αυτό να σας σταματά για να προχωρήσετε μπροστά. Ναι, ωραία, καθίσατε, συζητήσατε με τον εαυτό σας να βρείτε μία λύση, αλλά
ενδεχομένως μπορεί να βλέπετε και κάποια πράγματα από την απέναντι πλευρά που εκεί που πάτε να προχωρήσετε, εκεί σταματάτε και λέτε μήπως και υπάρχει μία πιθανότητα να επανασυνδεθούμε με αυτόν τον άνθρωπο, γιατί είναι στους περισσότερους ότι δεν είστε μαζί στην παρούσα φάση. Πάμε να δούμε και άλλες κάρτες. Ακριβώς όπως το είπα. Οι ενέργειες δηλαδή και οι καρτούλες συμπληρώνει η μία την άλλη. Να βρεθείτε σε μία απόφαση εδώ, το να διεκδικήσετε, να είναι μπαμ και κάτω, να πείτε εγώ προχωράω και έντονο το ζώδιο του ζυγού εδώ. Όπως σας είπα και προηγουμένως, να ζυγίσουμε και κάποια πράγματα. Αλλά εδώ μπορεί να μάχεστε και μέσα σας. Να υπάρχει μάχη μέσα σας. Το να προχωρήσετε δηλαδή, η απόφαση εδώ ήταν δική σας καθαρά. Αλλά θεωρώ ότι ενδεχομένως ότι κάτι κάνει αυτός ο άνθρωπος στην απέναντι όχθη και είναι σαν να σας κουνάει λίγο το μαντίλι, να σας λέει ότι εσύ φεύγεις αλλά εγώ είμαι εδώ, και πραγματικά είναι εκεί όμως. Δηλαδή οι ενέργειες που μου δίνονται εδώ πέρα είναι ότι ένας κύκλος δεν έχει κλείσει και γι' αυτό έχετε όλη αυτή την αμφιταλάντευση μέσα σας. Μπορεί να είναι και στα social media, δηλαδή ξαφνικά αν δεν είναι στο τώρα ή δεν ήταν στο πριν, ότι μπορεί να έχετε μια επικοινωνία με αυτόν τον άνθρωπο και αυτό σας γυρίζει τούμπα, σας γυρίζει πίσω. Το να προσπαθείτε εσείς να προχωρήσετε και κάτι γίνεται στη μέση της διαδρομής και βγάζει ποδαράκι. Κάτι ακούτε, μπορεί από κοινούς γνωστούς, από οικογενειακούς φίλους, και εκεί λίγο ανατρέπετε όλο αυτό που πήρατε εξ αρχής, μετά από αρκετό καιρό, μία απόφαση να προχωρήσετε και κάτι γίνεται και τσουπ, ξανά εμφανίζεται όλη αυτή η ενέργεια. Είναι λες και με νύχια και με δόντια πολεμάτε να προχωρήσετε, να φύγετε. Κοιτάξτε τις καρτούλες εδώ. Δηλαδή είναι η σειρά που έρχονται οι ενέργειες και εδώ είναι πολύ έντονο ότι εγώ και να έρθεις δεν ξέρω αν σε δεχτώ, δεν ξέρω αν θελήσω. Έχουμε και μία αίσθηση εγωισμού εδώ, ότι μπορεί να πολεμούσατε να το κατακτήσετε όλο αυτό παρελθοντικά για λίγους από εσάς. Είναι πολύ δύσκολη περίπτωση, αλλά αυτό που διακρίνω εγώ εδώ, το περισσότερο και για τους περισσότερους, είναι ότι θεωρούσατε ότι μπορεί να έχει κλείσει ο κύκλος. Εγώ θα σας πω ότι για όποιον πιάνει, έτσι, η ενέργεια αυτή, ότι δεν έχει κλείσει αυτός ο κύκλος. Ένας άνθρωπος ξαναεμφανίζεται στη ζωή σας. Εσείς δεν ξέρω πώς θα το δεχτείτε, εσείς δεν ξέρω αν θελήσετε να προχωρήσετε. Δεν ξέρω τι μπορεί να έχει γίνει παρελθοντικά εδώ. Αλλά αυτό που ξέρω και γνωρίζω βάσει των καρτών είναι ότι εσείς δώσατε μια μάχη το να προχωρήσετε. Ενδεχομένως, για τους περισσότερους, νιώθετε ότι δεν πάει άλλο. Ότι αυτή η κατάσταση μένει πάντα στάσιμη. Η μία ενέργεια είναι αυτή. Πάμε να δούμε όμως και σαν τελικό αποτέλεσμα. Μένετε στο αρχικό σας στάδιο, μένετε στην αρχική σας απόφαση, μια αντίσταση να έρθει εδώ, μια εγκράτεια και να ξεκινήσετε τη ζωή σας ξανά από διαφορετική οπτική γωνία. Είναι σαν να το ζορίζετε να κλείσετε αυτόν τον κύκλο. Είναι σαν να έρχεται κάποιος άνθρωπος από το παρελθόν και να σας πει ενδεχομένως να προχωρήσετε μαζί, να το παλέψετε, αλλά
Εδώ φαίνεται μια αντίσταση. Μπορεί για λίγους από εσάς αυτός ο άνθρωπος να μην είναι και μόνος, έτσι. Να υπάρχει και μια άλλη κατάσταση και αυτό σας φαίνει στη διαδικασία να μην θέλετε. Είναι αυτό το που λέμε το «Ουφ, δεν θέλω άλλο, δεν μπορώ, έχω σκάσει, έχω γανακτήσει, έχω πάρει τα μαθήματά μου, δεν μπορώ να προχωρήσω με αυτή την κατάσταση άλλο». Εγώ απλά θα σας πω ότι η απόφαση είναι δική σας. Που θεωρώ εδώ ότι τα μαθήματα τα πήρατε εσείς. Και γενικά παίρνετε τα μαθήματά σας. Πάμε να δούμε και τα 88 κοσμικά κλειδιά. Τι συμβουλή θα σας δώσει. Δες τη δημιουργική πηγή μέσα σε όλα. Η ζωτική ενέργεια που προέρχεται από την κοσμική πηγή βρίσκεται σε κάθε μόριο που συντελεί την πραγματικότητα. Είναι παντού, εκτείνεται σε όλον τον χώρο και τον χρόνο ακέραια. Βρίσκεται μέσα σε όλους όσους αλληλεπιδράς, ανεξάρτητα από τις πεποιθήσεις τους, τη θρησκεία τους, τη φυλή τους, την ηλικία τους ή οποιοδήποτε άλλο προσφυλές σύστημα ανθρώπινου διαχωρισμού. Αναγνωρίζοντας αυτό, δημιουργείς ένα κοινό πεδίο που σου επιτρέπει να μοιράζεσαι την αγάπη με ένα γνήσιο τρόπο. Κοινό σας λέει ότι, κοιτάξτε, η Ανατολή δεν είναι η Δύση, είναι η Ανατολή. Άρα μέσα από μία Δύση πάντα βγαίνει η Ανατολή. Και το λέω αυτό γιατί είναι σαν να θέλετε με τον α ή β τρόπο να προχωρήσετε μπροστά. Σαν να μην αντέχετε άλλο. Αυτό σας λέει αυτή η κάρτα. Να δεις πραγματικά τι συντελεί γύρω σου. Και μία συμβουλή από μένα είναι ότι να μην ζορίζετε να κλείνετε τους κύκλους σας. Αφήστε και θα κλείσει μόνος του. Αυτά από μένα, αγαπημένοι και αγαπημένες μου. Θα τα πούμε σύντομα σε ένα άλλο μου βίντεο. Σας φιλώ γλυκά. Γεια σας.